Άλλη μια τεράστια πατριωτική νίκη μέσα στην καρδιά των Βρυξελών. Η Ευρώπη επιτέλους ξαναπαίρνει τον έλεγχο των συνόρων της. Πάνω από 10 χρόνια, μόνο 2 στους 10 λαθρομετανάστες που έπαιρναν εντολή απέλασης φεύγανε πραγματικά. 2 στους 10. Οι υπόλοιποι 8 εξαφανίζονταν μέσα στις γειτονιές μας. Από σήμερα όμως αυτά κόβονται. Η ένσταση που έφεραν οι αριστεροί προστάτες των λαθρομεταναστών και των ΜΚΟ για το νέο κανονισμό επιστροφών μόλις καταψηφίστηκε στην Ολομέλεια του Ευρωκοινοβουλίου με ψήφους από τους Πατριώτες, το EPP, το ECR και το ESN. Όλες δηλαδή τις δεξιές ομάδες μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Τι αλλάζει? 1. Κέντρα επιστροφών εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όσοι δεν έχουν δικαίωμα παραμονής μεταφέρονται σε τρίτες χώρες μέχρι να ολοκληρωθεί η απέλασή τους. Τέρμα η εξαφάνιση μέσα στις χώρες και τις γειτονιές μας. 2. Ευρωπαϊκές εντολές επιστροφής. Απόφαση σε μία χώρα ισχύει σε όλες. Κανένα παράθυρο για λαθρομεταναστευτικό τουρισμό από κράτος σε κράτος. 3. Κράτηση μέχρι 24 μήνες για όσους αρνούνται να συνεργαστούν και μόνιμη απαγόρευση εισόδου σε όλες σοβαρές περιπτώσεις. Η αριστερά κλασικά ούρλιαζε. Οι ΜΚΟ μιλάνε για τοξική συμμαχία. Ξέρετε όμως τι είναι πραγματικά τοξικό? 10 χρόνια οι χώρες μας να είναι ξέφραγο αμπέλι και να βυθίζονται στο έγκλημα και την παραβατικότητα. Και αυτή η ψηφοφορία δείχνει και κάτι πολύ μεγαλύτερο. Η δεξιά πλειοψηφία στο Ευρωκοινοβούλιο δεν είναι θεωρία πια. Μέρα με τη μέρα γίνεται νομοθετική πραγματικότητα. Και οι πατριώτες ήμασταν εκεί από την πρώτη στιγμή. Το ψηφίσαμε, το πετύχαμε και είμαστε μόνο στην αρχή.